Καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Θα σας πω κάτι που να το έχετε έτσι υπόψη σε αυτό. Πριν πω εδώ γιατί αυτά που θέλω να πω, γιατί αρχίζουν σοβαρεύουν τα πράγματα πολύ, θα πούμε συνέχεια. Ένα όμως που θέλω να πω από την αρχή για να το ξέρετε αυτό, είναι όλοι έχουμε μια σύνδεση, έτσι. Για να έχουμε ένα σταθερό τηλέφωνο, έχουμε μια σύνδεση σε κάποια εταιρεία. Ποια εταιρεία είναι ο καθένας. Άλλος έχει σύνδεση 50, άλλος 100, 100 Mbps δηλαδή, άλλος 50, άλλος 100. Τώρα πας να πληρώσεις το λογαριασμό και σου λέει ο υπάλληλος εκεί της εταιρείας, κοιτάει εκεί στο κομπιούτερ τι θέλει να δει, σου λέει για εσάς προσωπικά, το λέει σε όλους αυτό, υπάρχει μία εδώ, όχι προσφορά, δώρο στην ουσία είναι, δώρο, έχετε 100 παράδειγμα, σύνδεση, 100, θα σας δώσουμε εμείς, λες τι θα μου δώσει τώρα, ξέρω εγώ, 200, όχι σου λέει, 500 θα σου δώσουμε εμείς, 500 σύνδεση. Και τι θα στοιχήσει, του λες εσύ αυτό, τίποτα σου λέει. Ό,τι πληρώνεις μέχρι τώρα δηλαδή, θα πληρώνεις και θα το έχεις 500. Θα είναι από 100 δηλαδή που έχεις τώρα, θα είναι 500. Θα τρέχει το ίντερνετ δηλαδή, έτσι, σαν τρελό θα τρέχει το ίντερνετ. Θα έχεις ίντερνετ εκπληκτικότατο. Με την ίδια τιμή. Μέχρι να εξαντληθεί το συμβόλαιο που έχεις. Με την ίδια τιμή. Αντί να έχεις 100 θα έχεις 500. Έτσι. Προσέξτε τώρα εδώ τι γίνεται όμως. Αυτό είναι 5G. Έτσι, είναι άμεσο συνδεδεμένο. Θα έχετε δει ένα κουτάκι που έχει σε κάθε σπίτι απ' έξω. Ένα άσπρο κουτάκι. Είναι οπτικές ίνες αυτές. Θα συνδέσει με το κουτάκι αυτό. Με τις οπτικές ίνες. Λοιπόν, αυτό είναι συνδεδεμένο με την κεραία του 5G. Τις κεραίες. Ή δεν είναι έτσι? Φίλε, το λέω σε ένα φίλο που ψάχνεται έτσι με ηλεκτρονικά και ξέρει, είναι συνδεδεμένο με την κεραία του 5G αυτό. Έτσι. Που σημαίνει ότι αυτοί θα παίξουν Big Brother με σένα. Θα ξέρουν και την παραμικρή λεπτομέρεια που γίνεται μέσα στο σπίτι σου. Έτσι. Δεν έχω, σου λέει ο άλλος, τίποτα να κρύψω. Μα πώς δεν έχεις, φίλε μου? Τα ενίκο που λέει μη ένδυμο. Πώς δεν έχεις τίποτα να κρύψεις? Θα ξέρει αυτό στην κάθε λεπτομέρεια με σένα. Θα παίζει τώρα, κοιμάται, τώρα πάει να κάνει μπάνιο, τώρα πάει αυτό, τώρα λέει εκείνο, λέει το άλλο. Έτσι, στο τάδε σημείο έχει αυτό, στο άλλο έχει το άλλο, στο άλλο. Γιατί πολλά λένε, έτσι, για στα σχέδια που έχουν δηλαδή, θα σου φορτώσουν μετά στο σπίτι λόγω φορολογίας και λοιπά κάποιον, έτσι, από αυτούς όλους που φέρνουν εδώ πέρα για να μείωση, λέει, φόρου, πολλά λένε ότι θα κάνουν. Θα έχουν στο σπίτι κι άλλον δηλαδή. Σου φορτώσει κάποιον. Τέτοιον. Γιατί δεν τους κάνουν στους ανθρώπους, σου λέει, κάπου πρέπει να μείνουν. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο όμως, το πιο σοβαρό, και αυτό σοβαρό βέβαια, δεν πρόκειται να γίνουν αυτά στην Ελλάδα. Έτσι. Και θα υποτροπιάσει ο κόσμος. Να γίνει πολιτιακή ανομαλία και για αυτό το λόγο που είπα τώρα. Αλλά το άλλο που είναι ακόμα πιο σοβαρό είναι ότι με το 5G έχει πει ένας γέροντας, θα σου τηγανίσουν τα μυαλά, λέει. Δηλαδή αυτό είναι άμεσα συνδεδεμένο με εκείνους που έχουν κάνει τα εμβόλια. Διαβάστε να δείτε τι ακριβώς γίνεται με αυτό. Έτσι. Με το 5G τι έχει να γίνει. Μην πω σε λεπτομέρειες, τώρα καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει. Εκείνοι που το ψάχνουν το θέμα, λέω τώρα, μην πάρετε τέτοιο πράγμα. Με λίγα λόγια, μην πάρετε τέτοιο πράγμα, ούτε τον προσωπικό αριθμό, θα είναι όλα συνδεδεμένα με αυτά. Εν τω μεταξύ, τι μου λέει, για να κάνεις, λέει, αυτή τη σύνδεση, πρέπει να πας στους κωδικούς τάξης. Για ποιο λόγο? Τι δουλειά έχουν οι κωδικοί? Με τι, για ποιο λόγο? Να πας δύο πράγματα. Σύνδεση για τηλέφωνο, δεν λέμε. Τι δουλειά έχει το τάξης με αυτό το πράγμα?
Και την αστυνομική σου λέει ταυτότητα. Εντάξει, αυτό δεν λέμε. Αλλά τους κωδικούς λέει του τάξης πρέπει να πας. Για ποιο λόγο? Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι 5G λέμε. Αυτό θα το αναβαθμίζουν από τη συνέχεια και θα βγάλουν μετά το 6G, έκτης γενιάς. Αυτό είναι το 5G, είναι πέμπτης γενιάς, 6G, έκτης γενιάς, 7G μετά, 7ης γενιάς που έχουν στην Κίνα και έχουμε δει τι γίνεται στην Κίνα. Έτσι, θα ξέρουν τα πάντα για σένα και μέσα στο σπίτι σου τι γίνεται. Είναι έτσι φίλε μου ή δεν είναι έτσι τα πράγματα? Πώς δεν είναι έτσι? Και είναι συνδεμένο λέει κιόλας με αυτούς που έχουν κάνει τα αμπόλια κλπ. Και βλέπετε έτσι που έχουν διαμαρτύρονται, πηγαίνουν να ξυλώσουν άλλοι τις κεραίες στο εξωτερικό, λέω τώρα, αυτές τις 5G, γιατί φανταστείτε τι ακτινοβολία έχουν αυτά τώρα που θα περάσουν στον άνθρωπο. Σκεφτείτε τι έχει να γίνει με αυτό το πράγμα. Έτσι, να πείτε όχι με αυτό το πράγμα, να δείτε τι θα γίνει στη συνέχεια. Όπως λέμε με τον προσωπικό αριθμό, όχι. Άστο και θα δούμε. Άστο και θα δούμε. Το ίδιο και με αυτό. Άστο και θα δούμε. Έτσι. Και μην το κάνετε αυτό. Όπως και με την προσωπικό αριθμό, γιατί μετά θα σου πούνε να πάρεις την ταυτότητα. Σφραγίσουν τσακ στο μάτι. Την ήρυδα του ματιού. Πάνε για μεγάλες δουλειές. Έτσι. Δεν θα προλάβουν όμως να κάνουν αυτά, γιατί ήδη αυτά που λένε οι Άγγοι θα γίνουν τα γεγονότα. Και να πάμε εδώ τώρα, αφού το καθαρίσαμε αυτό το θέμα, το ξεκαθαρίσαμε, έτσι, μην κάνετε τέτοιο πράγμα. Μην πάτε να πάρετε, μην το, όχι. Εντάξει είσαστε. Αυτό. Μην μπλέξετε με το 5G. Μην μπλέξετε με τέτοια πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, να δούμε εδώ τώρα το τι παίζεται τώρα, το τι παίζεται τώρα. Και σου λέει εδώ 5 μέρες αρκούν για να διαλυθεί μια παγκόσμια τάξη πραγμάτων που χτίστηκε επί 8 δεκαετίες, υποστηρίζει ο στρατηγός του ΝΑΤΟ Ρίτσαρντ Σάιρεφ. Τρομερό σενάριο προβλέπει η κατάρρευση της Βόρεια Ατλαντικής Συμμαχίας, το ΝΑΤΟ δηλαδή, και μία ενεργοποίηση του άρθρου 5 τουλάχιστον από το 2014. Η διεθνής ασφάλεια ζει με την ψευδέστηση του χρόνου. Έτσι λέει ο στρατηγός τώρα. Όμως σύμφωνα με τον στρατηγό Ρίτσαρντ Σάιρεφ, αυτός ο χρόνος μπορεί να τελειώσει σε μόλις 5 ημέρες. Σε 5 ημέρες. Στο πρόσφατο άρθρο του, ο πρώην αναπληρωτής ανώτατος συμμαχικός διοικητής της Ευρώπης του ΝΑΤΟ, Βρετανός στρατηγός Ρίτσαρντ Σάιφερ, περιγράφει ένα εξαιρετικά ανησυχητικό για το ΝΑΤΟ, για την Βορειοατλαντική Συμμαχία, αν και θεωρητικά είναι υποθετικό σενάριο, που λέει για την πλήρη αποδόμηση της δυτικής αρχιτεκτονικής ασφάλειας μέσα σε 5 μόλις ημέρες. Και λέει ο στρατηγός, ο Βρετανός, 5 ημέρες αρκούν για να διαλυθεί μια τάξη πραγμάτων που χτίστηκε επί 8 δεκαετίες, υποστηρίζει ο στρατηγός του ΝΑΤΟ Σάιρεφ. Και λέει η πρώτη μέρα θα χρειαστούν μόνο 5 μέρες για να διαλυθεί όλο αυτό το οικοδόμημα που έχουν κάνει. Την πρώτη ημέρα, και λέει και ημερομηνίες κιόλας, 3 Νοεμβρίου του 2025, το φως σβήνει στην Ευρώπη. Το φως σβήνει στην Ευρώπη. Η κρίση ξεκινά με κυβερνοεπιθέσεις και σαμποτάζ σε κρίσιμες ενεργειακές υποδομές. Η Ευρώπη βυθίζεται στο σκοτάδι, στο χάος. Ρωσικά στρατεύματα διασπούν τις γραμμές του ΝΑΤΟ, εισβάλλοντας τη Λιθουανία από το Καλίνιγκραντ, που έχουμε πει το Καλίνιγκραντ τι παίζεται, είναι ανάμεσα στη Λιθουανία και την Πολωνία. Το Καλίνιγκραντ ήταν παλιά γερμανικό, το είναι ρωσικό τώρα. Το Καλίνιγκραντ διασπούν τις γραμμές του ΝΑΤΟ, εισβάλλοντας στη Λιθουανία από το Καλίνιγκραντ, με τη Λευκορωσία ως στρατιωτικό σύμμαχο. Οι υποδομές επικοινωνίας καταρρέουν. Οι στρατοί των βαλτικών χωρών δεν έχουν καμία ελπίδα απέναντι στην ευνηδιαστική εισβολή. Δεύτερη ημέρα. Το άρθρο 5 του ΝΑΤΟ σβήνεται μόλις με ένα tweet στο Twitter. Σύμφωνα με το στρατηγό, το Σάιρεφ, ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, επανεκλεγμένος και πάλι,
αρνείται να ενεργοποιήσει το άρθρο 5 του ΝΑΤΟ. Δεν θα πολεμήσουμε για χώρες που δεν πληρώνουν, φέρεται να δηλώνει. Το μήνυμα είναι σαφές. Το ΝΑΤΟ δεν έχει πλέον αξία αποτροπής. Μια συμμαχία που υποτίθεται ότι βασίστηκε στην αρχή ένας για όλους, αποδομείται σε πραγματικό χρόνο. Τρίτη ημέρα. Η Κίνα και η Ρωσία συντονίζονται. Ο Κινέζος πρόεδρος Ξι Τζίπινγκ εκμεταλλεύεται την κατάσταση και σύμφωνα με το σενάριο τηλεφωνεί στο Ρώσο ομολογό του Βλαδίμιρο Πούτιν, ζητώντας βοήθεια για να τελειώσουν ό,τι απέμεινε από τη Δύση. Πληροφορίες αναφέρουν αποστολή ρωσικών πυράβλων στην Κίνα. Την ίδια ώρα η Ταϊβάν που είναι στη μύτη της Κίνας, η Ταϊβάν, δέχεται επίθεση. Ο κόσμος παρακολουθεί παγωμένος ανήμπορος να αντιδράσει. Την τέταρτη ημέρα τώρα, η Ευρώπη σε παράλυση, το ΝΑΤΟ σε κόμμα. Οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις διχάζονται. Η Γερμανία προσπαθεί να διαπραγματευτεί. Η Γαλλία απειλεί να αντιδράσει μονομερός. Οι χώρες Ανατολικής Ευρώπης εγκαταλείπονται. Η Βρετανία, σύμφωνα με τον στρατηγό, το Σάιρεφ, είναι πλέον απλώς ένα μικρό νησί, η Βρετανία, χωρίς δυνατότητα άμυνας, καθώς η Δύση διαλύεται μπροστά στα μάτια της. Την πέμπτη ημέρα, 8 Νοεμβρίου, ο κόσμος όπως το ξέραμε τελείωσε. Η Ρωσία έχει καταλάβει τις βαλτικές χώρες, η Κίνα ελέγχει την Ταϊβάν, η παγκόσμια τάξη πραγμάτων που καθιερώθηκε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έχει τερματιστεί. Το ΝΑΤΟ δεν υπάρχει πια ως ενεργή συμμαχία. Οι ΗΠΑ έχουν απομονωθεί. Η Ευρώπη είναι γεωπολιτικά κατακερματισμένη. Ο ΟΗΕ είναι παράλυτος. Ο πολυπολικός κόσμος έχει ανατείλει όχι με ειρηνικό τρόπο αλλά με στρατιωτικό αναθεωρητισμό, σύμφωνα με τον στρατηγό της Βόρειο-Ατλαντικής Συμμαχίας. Προειδοποιητικό μήνυμα η εισβολή των ρωσικών drones, αυτά που κάνουν τώρα οι Ρώσοι. Στέλνουν drones και στην Πολωνία, έχουν στείλει σε διάφορα κράτη. Την ίδια στιγμή η πρόταση του Υπουργού Εξωτερικών της Πολωνίας Σικόρσκι για την επιβολή ζώνης απαγόρευσης πτήσεων πάνω από την Ουκρανία δεν αποτελεί απλώς μια τολμηρή διπλωματική κίνηση, αλλά κατά πολλούς μια επικίνδυνη πολιτική αυταπάτη. Η ιδέα θυμίζει την αρχική απέτηση του Ζελένσκι, της Ουκρανίας, του Ζελένσκι, τις πρώτες μέρες της ρωσικής ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης να καταρρίπτει το ΝΑΤΟ ρωσικά αεροσκάφη και πυράβλους. Μόνο η Εστονία στήριξε τότε πρόχειρα την πρόταση, αλλά το ΝΑΤΟ κατάλαβε εγκαίρως ότι αυτό ισοδυναμεί με άμεση εμπλοκή σε πόλεμο με τη Ρωσία. Κάτι που το αποφεύγουν με, έτσι, όπως ο διάβολος στο λιβάνι. Το πόλεμο με τη Ρωσία. Σήμερα, σχεδόν 3 χρόνια μετά, το ίδιο δίλημμα επιστρέφει από την πίσω πόρτα, αυτή τη φορά από την Πολωνία. Και πάμε στην Πολωνία. Πολωνία. Στρατηγική απειλή ή επικοινωνιακό θέατρο. Η Πολωνία δεν κινείται επειδή τρελάθηκε ή επειδή κυριαρχείται από φιλοπόλεμη ιστερία. Η πρότασή της αποτελεί κυρίως επικοινωνιακή επίθεση και λιγότερο ρεαλιστική στρατηγική. Όπως το ψάρι και ο σκατσόχυρος, το ψάρι σκατσόχυρος που φουσκώνει για να τρομάξει τον εχθρό, έτσι και η Βαρσοβία προσπαθεί να δείξει στρατιωτική αποφασιστικότητα σε μια συγκυρία που νιώθει απροστάτευτη. Η αφορμή. Να δούμε την αφορμή τώρα. Ένα κύμα από 19 μη επανδρωμένα αεροσκάφη που διείσδησαν στο πολωνικό εναέριο χώρο. 19 μπήκανε στην Πολωνία. Παρά τη χαμηλή τους τεχνολογία και την απουσία οπλισμού, μόνο 4 από τα 19 καταρρίφθηκαν. Κάποια διένυσαν 500 χιλιόμετρα μέχρι να απέσουν από έλλειψη καυσίμου. Το έκανε επίτηδες η Ρωσία αυτό. Το περιστατικό ανέδειξε το πόσο απροετοίμαστη είναι η νατοϊκή άμυνα για τα νέα δεδομένα του σύγχρονου πολέμου. Τα F-35 εναντίον των drones των $3.000. Να το δούμε αυτό τώρα. Η πιο εντυπωσιακή πτυχή, τα μαχητικά F-35 με πυράβλους AIM-9 White Winder
κόστους 470.000 δολαρίων ανά εκτόξευση χρησιμοποιήθηκαν για την κατάρριψη drones που κοστίζουν 2 και 3.000. Δηλαδή το ΝΑΤΟ ξόδεψε έως και 237 φορές περισσότερα χρήματα από την αξία των στόχων. Μία καταστροφή όχι μόνο στρατιωτική αλλά και οικονομική και συμβολική. Χωρίς ΗΠΑ καμία ζώνη πτήσεων. Μία ζώνη, θα δούμε αυτό τώρα, το χωρίς ΗΠΑ καμία ζώνη πτήσεων. Μία ζώνη απαγόρευσης πτήσεων είναι αδιανόητη χωρίς ΗΠΑ, οι οποίες διαθέτουν τη βασική υποδομή και αεροπορική ισχύ του ΝΑΤΟ. Όμως η Ουάσιγκτον και ιδιαίτερα υπό την επιρροή του Ντόναλντ Τραμπ έχει αποστασιοποιηθεί από τους Ευρωπαίους συμμάχους. Οι σχέσεις Ουάσιγκτον-Βρυξελών βρίσκονται σε κρίση καθώς η Ευρώπη πιέζει για πιο αυστηρές κυρώσεις κατά της Ρωσίας, αλλά ο Τραμπ αποφεύγει επιμελώς την άμεση σύγκρουση και στέλνει διφορούμενα μηνύματα. Ακόμα και μετά το επεισόδιο με τα drones, ο Τραμπ αρκέστηκε σε ένα ενιγματικό μήνυμα στα social media. Λοιπόν, ξεκίνησε, είπε ο Τραμπ, αφήνοντας ανοιχτά όλα τα ενδεχόμενα, ακόμα και το σενάριο της τυχαίας εισβολής των drones. Ο στόχος τώρα, η εσωτερική συνοχή της Ευρώπης. Η πρόταση για ζώνη απαγόρευσης πτήσεων και η στρατιωτική ρητορική δεν στοχεύουν τόσο την Μόσχα όσο τις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Είναι ένας τρόπος για να φοβήσουν τη Ρωσία με την ψευδαίσθηση ότι η Δύση είναι ενωμένη και αποφασισμένη. Επανασπυρώνουν την κοινή γνώμη σε ένα κοινό αφήγημα όπως συνέβη το 2022. Καταστήλουν εσωτερικές φιλορωσικές φωνές, όπως δήλωσε ρητά ο Πολωνός Πρωθυπουργός Ντόναλντ είναι και αυτός, Ντόναλντ Τάσκ. Ωστόσο, οι ελπίδες αυτές φαίνεται να εξανεμίζονται. Οι Ευρωπαίοι έχουν κουραστεί από πολεμικές υπερβολές και τα σενάρια ζώνης πτήσεων φαντάζουν όλο και πιο απομονωμένα, χωρίς αντίκρισμα στην πραγματικότητα. Θόρυβος χωρίς δύναμη πυρός. Να δούμε αυτό τώρα. Θόρυβος χωρίς δύναμη πυρός. Η πρόταση της Πολωνίας για ζώνη απαγόρευσης πτήσεων πάνω από την Ουκρανία δεν έχει στρατηγική ουσία ούτε επιχειρησιακή εφικτότητα. Αντιθέτως, αποκαλύπτει τις αδυναμίες του ΝΑΤΟ και της Ευρώπης να προσαρμοστούν στον σύγχρονο πόλεμο με drones, ασύμμετρες απειλές και γεωπολιτικές μετατοπίσεις. Το πιο ανησυχητικό, όσο περισσότερο αντιδρούν με σύγχυση, τόσο περισσότερο αποκαλύπτουν την ανεπάρκεια και τη στρατηγική τους ασάφεια, και αυτό είναι ένα μήνυμα που η Μόσχα αλλά και ο υπόλοιπος κόσμος δεν αγνοούν. National interest. Το ΝΑΤΟ δεν έχει στρατό για να πολεμήσει με τη Ρωσία. Λέει εδώ, δεν έχει στρατό το ΝΑΤΟ να πολεμήσει με τη Ρωσία. Η συμμαχία του ΝΑΤΟ βρίσκεται σε μια υπαρξιακή κρίση και δεν είναι ούτε η Ρωσία ούτε η Κίνα που την προκάλεσαν. Είναι η ίδια η Δύση, η οποία εγκλωβισμένη στη δική της ιδεολογική παρακμή και τη δημογραφική κατάρρευση αδυνατεί να συντηρήσει ακόμα και ένα βασικό πυλώνα στρατιωτικής ισχύως, το ανθρώπινο δυναμικό. Παρά τις εξαγγελίες για αμυντικές δαπάνες ρεκόρ και τη ρητορική περί αποτροπής ρωσικής επιθετικότητας, η αλήθεια είναι απλή. Το ΝΑΤΟ δεν έχει αρκετούς στρατιώτες για να επανδρώσει τα στρατεύματά του. Δεν μπορεί να στρατολογήσει, δεν μπορεί να εκπαιδεύσει και κυρίως δεν μπορεί να εμπνεύσει τους πολίτες του να πολεμήσουν. Δεν έχουν κανένα λόγο οι άνθρωποι να πάνε να πολεμήσουν τη Ρωσία. Για ποιο λόγο? Αντιθέτως, η Ρωσία με πολύ μικρότερο ΑΕΠ, αλλά με ενιαία στρατηγική, εθνική συνοχή και πραγματική στρατιωτική εμπειρία, αυξάνει συνεχώς την επιρροή της. Σε αυτή την πρωτοφανή παραδοχή προχωρά όχι μόνο ένα μέσο ρωσικό μέσο ενημέρωσης, αλλά και το αμερικανικό National Interest, που απηχεί τις θέσεις του Πενταγώνου των ΗΠΑ και του στρατιωτικού βιομηχανικού συμπλέγματος της χώρας. Η δυτική παράνοια των αμυντικών δαπανών, να δούμε τώρα. Η δυτική παράνοια των αμυντικών δαπανών. Η πρόσφατη δέσμευση των κρατών μελών του ΝΑΤΟ να φτάσουν τις αμυντικές δαπάνες στο 5% του ΑΕΠ
είναι μια κίνηση απελπισίας. Οι ηγέτες της Δύσης επιμένουν να αντιμετωπίζουν τις γεωπολιτικές προκλήσεις με λογιστικά κριτήρια. Όσο πιο πολλά λεφτά ρίξουμε, τόσο πιο ασφαλείς θα είμαστε. Όμως η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Οι δαπάνες δεν παράγουν στρατιώτες. Όσα ντρόουνς και αν αγοράσει η Πολωνία, όσες φρεγάτες και αν παραγγείλει η Γερμανία, χωρίς ανθρώπους να τα λειτουργήσουν αυτά τα μέσα, είναι άχρηστα. Η Ρωσία, παρά τις κυρώσεις και την οικονομική πίεση, διαθέτει εκατοντάδες χιλιάδες ενεργό στρατό και ένα λαό που είτε λόγω πατριωτισμού είτε λόγω αντίληψης ιστορικής αποστολής είναι πρόθυμος να πολεμήσει, αναφέρει στην ανάλυση του το National Interest. Η Δύση δεν θέλει ούτε μπορεί να πολεμήσει. Να δούμε αυτό τώρα. Η βασική αδυναμία του ΝΑΤΟ δεν είναι εξοπλιστική αλλά πολιτισμική. Στην Ευρώπη η ιδέα της στρατιωτικής θητείας είναι ξεπερασμένη, σχεδόν ενοχοποιημένη. Ο πολίτης βλέπει το κράτος όχι ως έθνος, αλλά ως πάροχο υπηρεσιών. Η ατομική ευημερία υπερισχύει της συλλογικής επιβίωσης. Η ίδια η έννοια της υπηρεσίας προς την πατρίδα έχει αποδυναμωθεί σε βαθμό ανυπαρξίας. Αντιθέτως, η Ρωσία έχει καταφέρει να κινητοποιήσει μεγάλο μέρος του πληθυσμού της, όχι μόνο μέσω στρατιωτικής υποχρέωσης, αλλά και μέσω ενός αφηγήματος εθνικής επιβίωσης απέναντι στη δυτική περικύκλωση και επιθετικότητα. Πολύ σοβαρό το άρθρο αυτό, πάρα πολύ σοβαρό, που δείχνει εδώ που θα πάει το πράγμα. Εδώ τώρα να δούμε ένα άλλο που λέει, είδατε που λέγαμε για το Ιράν που έχει το πρόβλημα με το Ισραήλ, ψάχνουν γύρω γύρω από πού θα το κάνουνε την επίθεση, να καταλάβουν το Ιράν. Θα την κάνουν βέβαια κάποια στιγμή το Ισραήλ στο Ιράν, όπως τι έχουν κάνει ήδη, δηλαδή που χτυπήσαν το πρόγραμμα, το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Ψάχνανε από διάφορα μέρη να το κάνουν αυτό. Λοιπόν, δεν τους βγήκε γιατί τα έχει όλα υπό έλεγχο. Η Ρωσία, τα έχουμε δει σε προηγούμενα βίντεο αυτά, τι και πώς. Τώρα εδώ, οι σημερινές ειδήσεις αυτές, λέει, για να κοιτάνε να το κάνουν τώρα από το Αφγανιστάν. Έτσι. Και λέει εδώ, η εισβολή, λέει, στο Αφγανιστάν θα είναι καταστροφική για τη ΣΥΠΑ, λέει ο Ρώσος πρέσβης. Ένα βήμα μπροστά πάντα οι Ρώσοι. Ένα βήμα, το λέω εγώ, πολλά βήματα μπροστά οι Ρώσοι. Το έχουν σκεφτεί. Ότι θα πάνε να χτυπήσουν το Αφγανιστάν για να δημιουργήσουν τέτοια κατάσταση. Η ΙΠΑ. Το ΝΑΤΟ δηλαδή. Και λέει εδώ ο Ζαμίρ Καμπούλοφ, ο Ρώσος ειδικός εκπρόσωπος του Προέδρου για το Αφγανιστάν, δήλωσε στη ΡΙΑ Νοβόστη ότι οι ΗΠΑ είναι απίθανο να εξαπολύσουν επίθεση στο Αφγανιστάν, προειδοποιώντας ότι οι συνέπειες για την Ουάσιγκτον θα είναι καταστροφικές. Τα σχόλιά του έγιναν μετά την απειλή του Προέδρου των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, για το Αφγανιστάν με κακά πράγματα, εισαγωγικά, εάν αρνούνταν να παραδώσει, προσέξτε, την αεροπορική βάση Μπαγκράμ στον έλεγχο των ΗΠΑ. Έτσι, γιατί να παραδώσει την αεροπορική βάση Μπαγκράμ στον έλεγχο των ΗΠΑ? Τι να την κάνουν την αεροπορική βάση οι ΗΠΑ? Είναι αυτό που λέγαμε πριν. Έτσι. Και ψάχνουν να βρουν από πού θα την κάνουν για το στο Ιράν. Και αρνούνται, λέει, να παραδώσουν την αεροπορική βάση Μπαγκράμ στον έλεγχο των ΗΠΑ. Απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με το αν οι ΗΠΑ ενδέχεται να αποφασίσουν να εισβάλλουν, ο Καμπούλοφ, ο Ρώσος, είπε: «Δεν νομίζω. Αυτό θυμίζει πολύ το θόρυβο που υπάρχει γύρω από τη Γροιλανδία και τον Καναδά. Που όλο λένε, αλλά έτσι. Οι συνέπειες θα ήταν καταστροφικές για τη ΣΥΠΑ και οι Αφγάνοι δεν είναι άγνωστοι στον πόλεμο. Υπάρχουν ιστορίες εκεί. Δεν θα είναι ότι πήγαν και το καταλάβαν και δεν τρέχει τίποτα». Αντιδρώντας στις απειλές του Τραμπ, το Ισλαμικό Εμιράτο τόνισε ότι σε όλες τις διμερείς διαπραγματεύσεις με τις Ηνωμένες Πολιτείες έχει καταστήσει σαφές ότι η κυριαρχία και η εδαφική ακεραιότητα του Αφγανιστάν είναι υψής της σημασίας. Το Ισλαμικό Εμιράτο προέτρεψε περαιτέρω τις Ηνωμένες Πολιτείες να αποφύγουν
την επανάληψη των αποτυχημένων εμπειριών του παρελθόντος και ανταυτού να υιοθετήσουν μια πολιτική βασισμένη στο ρεαλισμό και την λογική. Να δούμε ένα άλλο τώρα εδώ. Έχει πολλά. Σήμερα έχει ενδιαφέρον εδώ πέρα το τι παίζεται σε ολόκληρο τον κόσμο. Έτσι. Αλλά φαίνεται ότι πάει για πόλεμο. Ψάχνονται δηλαδή. Ειδικά το ΝΑΤΟ ψάχνεται πολύ. Και με τις κυρώσεις που έχουν κάνει στη Ρωσία. Ψάχνεται πολύ. Και η Ευρώπη και το ΝΑΤΟ το ίδιο είναι δηλαδή. Αυτή είναι. Και λέει εδώ ποια και πού βρίσκονται τα παγωμένα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας στη Δύση. Έχουν παγώσει τα περιουσιακά στοιχεία της Δύσης. Και με τις περιορισμούς έτσι, και με όλες τις κυρώσεις που κάνουν και όλα αυτά που κάνουν εναντίον της Ρωσίας. Και λέει εδώ ρωσικά περιουσιακά στοιχεία αξίας έως και 250 δισεκατομμυρίων δολαρίων έχουν παγώσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση από τότε που η ΗΠΑ και οι σύμμαχοί τους απαγόρευσαν συναλλαγές με την Κεντρική Τράπεζα και το Υπουργείο Οικονομικών της Ρωσίας μετά την ολοκληρωτική εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία το 2022. Το Reuters ανέφερε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση συζητά ένα σχέδιο για την επαναχρησιμοποίηση των παγωμένων περιουσιακών στοιχείων για την ενίσχυση της οικονομικής βοήθειας προς την Ουκρανία, καθώς επιδιώκει να εντείνει την πίεση για κυρώσεις στη Ρωσία. Αυτό θα είναι κάτι που θα ξοργήσει τη Ρωσία όμως. Θα πάρουν τα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας για να τα χρησιμοποιήσουν εναντίον της. Δεν θα αφήσει κουμπάκι απάτητο ο Πούτιν. Και πάει λέει παρακάτω ποια είναι τα πλεονεκτήματα της Ρωσίας και πού βρίσκονται. Η Ρωσική Κεντρική Τράπεζα επιβεβαίωσε προηγουμένως ότι έχει παγώσει περιουσιακά στοιχεία αξίας 300 με 350 δισεκατομμυρίων δολαρίων στη Δύση. Όπως και άλλες κεντρικές τράπεζες, η Ρωσική Κεντρική Τράπεζα τοποθέτησε μέρος των αποθεμάτων της σε χρυσό και συνάλλαγμα σε ρευστά περιουσιακά στοιχεία όπως τα κύρια νομίσματα, ο χρυσός και τα κρατικά ομόλογα, περίπου τα μισά από τα οποία τηρούνται στη Δύση τη στιγμή που παγώθηκαν. Η πλειονότητα των ακινητοποιημένων περιουσιακών στοιχείων βρίσκεται στην Ευρώπη και πολλά έχουν ήδη λήξει και έχουν εγκαταστεί μετρητά που κατέχονται από το βελγικό αποθετήριο τίτλων Euroclear. Το βελγικό. Η Ρωσική Κεντρική Τράπεζα δεν έχει δώσει λεπτομερή ανάλυση για το τι παγώθηκε, αλλά τα στοιχεία της από τις αρχές του 2022 προσφέρουν κάποια στοιχεία. Η Κεντρική Τράπεζα της Ρωσίας κατήχε περίπου 207 δισεκατομμύρια δολάρια σε περιουσιακά στοιχεία σε ευρώ, 67 δισεκατομμύρια δολάρια σε περιουσιακά στοιχεία σε δολάρια ΗΠΑ και 37 δισεκατομμύρια δολάρια σε περιουσιακά στοιχεία σε βρετανικές λίρες. Διέθετε επίσης περιουσιακά στοιχεία που περιλάμβαναν 36 δισεκατομμύρια δολάρια σε ιαπωνικά γεν, 19 δισεκατομμύρια δολάρια σε καναδικά δολάρια, 6 δισεκατομμύρια δολάρια σε αυστραλιανά δολάρια και 1,8 δισεκατομμύρια δολάρια σε δολάρια Σιγκαπούρης. Τα περιουσιακά της στοιχεία σε ελβετικά φράγκα ήταν περίπου 1 δισεκατομμύριο δολάρια. Η Κεντρική Τράπεζα της Ρωσίας δήλωσε ότι αυτά τα περιουσιακά στοιχεία επενδύθηκαν κυρίως σε ξένους τίτλους, τραπεζικές καταθέσεις και λογαριασμούς ανταποκριτών ενόστρο. Τα μεγαλύτερα ομόλογα που κατήχε η τράπεζα ήταν σε κρατικά ομόλογα της Κίνας, της Γερμανίας, της Γαλλίας, Βρετανίας, της Αυστρίας και του Καναδά. Τα αποθεματικά χρυσού της Ρωσίας φυλάσσονταν στη Ρωσία. Οι επενδύσεις σε Ιουάν φυλάσσονταν στην Κίνα. Τι περιλαμβάνει η πρόταση Ευρωπαϊκής Ένωσης τώρα? Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει παρουσιάσει ένα σχέδιο για τη χρήση παγωμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων για την υποστήριξη ενός δανείου αποζημίωσης προς την Ουκρανία, δήλωσαν στο Reuters αξιωματούχοι που έχουν γνώση του έργου, έτσι. Και το δάνειο αυτό θα αποπληρωθεί μόνο όταν η Ουκρανία λάβει αποζημιώσεις από τη Ρωσία για τις ζημιές που υπέστη κατά τη διάρκεια των 3,5 χρόνων σύγκρουσης. 3,5 ετών σύγκρουσης.
θα περιλαμβάνει την αντικατάσταση των ρωσικών περιουσιακών στοιχείων με ομόλογα μηδενικού τοκομεριδίου που θα εκδίδονται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ο μηχανισμός θα μπορούσε να δημιουργηθεί για να υποστηριχθεί από ένα συνασπισμό των προθήμων, εισαγωγικά, συνασπισμό των προθήμων, αντί για όλες τις 27 κυβερνήσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης, ως τρόπος αποφυγής οποιοδήποτε πιθανού βέτο από την Ουγγαρία, η οποία έχει τους στενότερους δεσμούς στο μπλοκ με τη Μόσχα, τη Ρωσία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μέχρι στιγμής χρησιμοποιεί τόκους από τα περιουσιακά στοιχεία για να αποπληρώσει ένα δάνειο 50 δισεκατομμύριων δολαρίων προς την Ουκρανία, αλλά το ποσό των τόκων που παράγονται μειώνεται. Μόνο από αυτό μπορείτε να καταλάβετε πού θα πάει η ιστορία τώρα εδώ, με αυτά που σκέφτονται αυτοί να κάνουν. Λοιπόν, να δούμε ένα άλλο. Σημερινά είναι όλα αυτά που λέμε. Στο μεταξύ, η Ρωσία τώρα και το Ιράν, η Ρωσία και το Ιράν ετοιμάζονται να υπογράψουν νέα πυρηνική συμφωνία. Εδώ το Ισραήλ έλεγε για το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν και η Ρωσία με το Ιράν ετοιμάζονται να υπογράψουν νέα πυρηνική συμφωνία. Η Τεχεράνη και η Μόσχα πρόκειται να υπογράψουν συμφωνία τις επόμενες ημέρες για την κατασκευή νέων πυρηνικών σταθμών παραγωγής ενέργειας από τη Ρωσία στο Ιράν, σύμφωνα με τον Μοχάμετ Εσλάμι, επικεφαλής του Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας του Ιράν. Ο Εσλάμι επιβεβαίωσε την επικείμενη συμφωνία στο κρατικό πρακτορείο ειδήσεων της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν. Η Ρωσία και το Ιράν συνεργάζονται εδώ και καιρό στον τομέα της πυρηνικής ενέργειας. Και το Ισραήλ απ' την άλλη θέλει, έτσι, κοιτάει τα πυρηνικά, να μην έχει πυρηνικά το Ιράν. Αλλά αυτοί συνεργάζονται το Ιράν με την Ρωσία. Ένα άλλο πάλι εδώ, και αυτό σήμερα, όλα σημερινά που λέμε είναι, και λέει εδώ Βρυξέλλες. Ένας συνασπισμός κυβερνήσεων από την Ευρώπη, την Αφρική, τη Λατινική Αμερική και την Καραϊβική που έχει πάει αεροπλάνα τώρα, λέει η Αμερική εκεί, η ΙΠΑ, θα ενώσει τις δυνάμεις του για να προειδοποιήσει ότι οι χώρες που πλήττονται περισσότερο από την κλιματική αλλαγή θα μείνουν πίσω στη μετάβαση στην πράσινη ενέργεια χωρίς νέα χρηματοδοτικά μέσα. Μία δήλωση που υπογράφηκε από 16 παγκόσμιους ηγέτες και την οποία είδε εδώ στο Πολίτικο, διαβάζουμε τώρα εδώ, προειδοποιεί ότι ο κόσμος εισέρχεται σε μία αποφασιστική δεκαετία για να σώσει τον πλανήτη, λένε αυτοί. Η ανοιχτή επιστολή, η οποία συμφωνήθηκε από τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ στη Νέα Υόρκη, τώρα έγινε αυτό, πριν λίγες μέρες, και προοριζόταν για να αποτελέσει ένδειξη πρόθεσης εν ώψη των συνομιλιών για το κλίμα αργότερα φέτος, αναφέρει ότι οι αναπτυσσόμενες χώρες πρέπει να ξεπεράσουν ένα κενό χρηματοδότησης πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων για να αποφύγουν να επιτρέψουν την αδράνεια, συσσαγωγικά, και να μας κρατήσει πίσω για τα επόμενα χρόνια. Μεταξύ των υπογραφόντων της επιστολής περιλαμβάνονται ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η πρόεδρος μάλλον, Ursula von der Leyen, ο Βρετανός πρωθυπουργός Στάρμερ, ο πρόεδρος της Κένιας Ρούτο, ο πρόεδρος της Βραζιλίας Λούλα Ντα Σίλβα και ο πρωθυπουργός του Καναδά Μαρκ Κάρνεϊ. Ο συνασπισμός δεσμεύεται να ξεκλειδώσει τη χρηματοδότηση και να μειώσει τον κίνδυνο των επενδύσεων, ιδίως στις αναπτυσσόμενες χώρες, μειώνοντας το κόστος, προσελκύοντας κεφάλαια ή κλείνοντας το χρηματοδοτικό κενό σε στενή συνεργασία με διεθνή χρηματοπιστωτικά ιδρύματα και τράπεζες ανάπτυξης. Προσπαθούν να μας πείσουν αυτοί τώρα, έτσι, για την κλιματική αλλαγή, ότι υπάρχει πρόβλημα, ενώ και είναι τα πάντα αυτοί και δημιουργούν όλα αυτά, βάζουν αιμογεννήτριες, όλα αυτά που κάνουν. Και λέει παρακάτω, στην Νοτιοανατολική Ασία, για παράδειγμα, οι ηγέτες δήλωσαν ότι χρειάζονται επιπλέον 47 δισεκατομμύρια δολάρια ετησίως έως το 2035 για να διασφαλιστεί η επαρκής ανάπτυξη της δυναμικότητας πράσινης ενέργειας. Καλούν το ιδιωτικό τομέα να ενώσει δυνάμεις του με τις κυβερνήσεις για να ξεπεράσουν την κρίση χρηματοδότησης. Επίσης, προτρέπουν για νέα χρηματοδοτικά μέσα, ανάπτυξη τοπικής παραγωγής, ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και στενότερη συνεργασία μεταξύ των χωρών.
Αυτοί εκεί το βιολί τους έχουν άλλα, σκέφτονται αυτοί, αλλά θα τους προλάβει ο πόλεμος τώρα εκεί που πάει το πράγμα. Και να μια και λέω για τον πόλεμο, άλλο αυτό, σημερινό και αυτό. Η Πολωνία, πάμε στην Πολωνία. Η Πολωνία θα καταρρύψει ρωσικά αεροσκάφη που εισβάλλουν, προειδοποιεί ο πρόεδρος Τούσκ. Ο Τούσκ. Ο Πολωνός Πρωθυπουργός αντιδρά στον αυξανόμενο αριθμό ρωσικών εισβολών στον εναέριο χώρο του ΝΑΤΟ. Η Πολωνία θα καταρρύψει εχθρικά αεροσκάφη εάν παραβιάσει το έδαφος της. Δήλωσε σήμερα Δευτέρα, 22 Σεπτεμβρίου 2025, ο Πρωθυπουργός Πολωνίας Ντόναλντ Τούσκ. Θέλω να είμαι πολύ σαφής. Θα λάβουμε απόφαση να καταρρύψουμε υπτάμενα αντικείμενα χωρίς συζήτηση όταν παραβιάζει το έδαφος μας και πετούν πάνω από την Πολωνία. Δεν υπάρχει χώρος για συζήτηση εδώ, δήλωσε ο Τούσκ σε συνέντευξη τύπου. Ο Τούσκ έκανε τα σχόλιά του μετά από μία σειρά περιστατικών κατά τα οποία ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη ή πολεμικά αεροσκάφη εισήλθαν στον εναέριο χώρο της Πολωνίας και της Ρουμανίας. Ρουμανία, να ετοιμάζεται η Ρουμανία και η Πολωνία, την περασμένη Παρασκευή, της Εστονίας και η Εστονία, όταν 3 ρωσικά αεροσκάφη MiG-31 παρέμειναν στον εναέριο χώρο του κράτους μέλους του ΝΑΤΟ για σχεδόν 12 λεπτά προτού η συμμαχία απογειώσει αεροσκάφη σε απάντηση. Ο Πολωνός ηγέτης πρόσθεσε ότι θέλει να έχει 100% βεβαιότητα ότι οι σύμμαχοι της Πολωνίας στο ΝΑΤΟ θα αντιμετωπίσουν οποιαδήποτε εισβολή με τον ίδιο τρόπο, έτσι ώστε αν η σύγκρουση εισέλθει σε μια πολύ οξία φάση να μην είμαστε μόνοι. Τα περιστατικά άκουσαν τις ανησυχίες για την ασφάλεια κατά μήκος της ανατολικής πλευράς του ΝΑΤΟ, πυροδοτώντας εκκλήσεις για αυξημένη επαγρύπνηση έναντι των ρωσικών προκλήσεων. Μετά την εισβολή 21 ρωσικών μη επανδρωμένων αεροσκαφών στην Πολωνία νωρίτερα αυτό το μήνα, ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Μάρκ Ρούτε, ανακοίνωσε την έναρξη της αποστολής Eastern Sentry για την ενίσχυση της αεράμινας. Η Πολωνία εξετάζει επίσης πιο αποτελεσματικούς τρόπους εξουδετερώσης πιθανών ρωσικών εισβολών, αντί να στέλνει μαχητικά αεροσκάφη σε άσκοπη πτήση και να χρησιμοποιεί ακριβούς πυράβλους για να στοχεύει φθηνά drones. Ο Τούσκ δήλωσε ότι σε πιο αμφιλεγόμενες καταστάσεις, όπως οι πρόσφατες υπερπτήσεις ρωσικών μαχητικών αεροσκαφών πάνω από την πλατφόρμα γεώτρησης Πετρομπάλτικ της Πολωνίας στη Βαλτική θάλασσα, εκτός των χωρικών υδάτων της Πολωνίας, οποιαδήποτε απόφαση αντίδρασης θα πρέπει να ληφθεί πολύ προσεκτικά. Πρέπει να σκεφτείτε 2 φορές πριν αποφασίσετε για τις ενέργειες που θα μπορούσαν να πυροδοτήσουν μια πολύ οξία φάση της σύγκρουσης, είπε. Βλέπουμε ότι αρχίζουν τα πράγματα και ζωηρεύουν ανησυχητικά, έτσι, με την Πολωνία. Η Πολωνία που είναι εχθρός της Ρωσίας πολλά χρόνια, που παλιά είναι εχθρός, και όπως και η Λιθουανία, βασικός εχθρός της Ρωσίας. Δεν το κάνει έτσι η Ρωσία. Η Πολωνία την ζαχαρώνει, έτσι, το λέω έτσι. Όπως και πολλά άλλα κράτη, όπως και τη Ρουμανία, γιατί στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο η Ρουμανία ήταν με τους Γερμανούς. Μην ξεχνάμε, από εκεί η Βουλγαρία. Να δούμε ένα άλλο όμως εδώ τώρα. Η Βενεζουέλα. Η Βενεζουέλα επιδεικνύει σημερινά όλα αυτά που λέμε. Η Βενεζουέλα επιδεικνύει ρωσικά μαχητικά αεροσκάφη σε στρατιωτική άσκηση στην Καραϊβική εν μέσω εντάσεων με τις ΗΠΑ. Έχουν πάει αεροπλάνα στην Καραϊβική, οι ΗΠΑ. Η Βενεζουέλα ανέπτυξε πάνω από 2.500 στρατιώτες και ρωσικής κατασκευής μαχητικά αεροσκάφη στην Λα Ορτσίλα για στρατιωτικές ασκήσεις, κλιμακώνοντας εντάσεις μετά την ανακοίνωση του Ντόναλντ Τραμπ για περαιτέρω αμερικανικές επιθέσεις σε πλοία της Βενεζουέλας. Η Βενεζουέλα ανέπτυξε περισσότερο από 2.500 στρατιώτες στο νησί Λα Ορτσίλα της Καραϊβικής για στρατιωτικές ασκήσεις με ρωσικής κατασκευής μαχητικά αεροσκάφη οπλισμένα με πυράβλους κατά πλοίων, κλιμακώνοντας εντάσεις μετά την ανακοίνωση των αμερικανικών επιθέσεων σε 3 πλοία της Βενεζουέλας. Ο Υπουργός Άμυνας Βενεζουέλας,
Βλαδίμηρος και αυτός, Πατρίνο, δήλωσε ότι οι ελιγμοί Καρίμπε Σομπεράνο 200 συμπεριλαμβάνουν 12 πλοία, 22 αεροσκάφη και περίπου 20 σκάφη που διεξάγουν αμφίβιες αποβάσεις και αεροπορικές επιχειρήσεις. Η κρατική τηλεόραση μετέδωσε εικόνες από τις ασκήσεις, οι οποίες ξεκίνησαν την Τετάρτη ως απάντηση στην ανάπτυξη αμερικανικών πολεμικών πλοίων στην περιοχή. Ρωσικό οπλοστάσιο τώρα και στρατιωτικές δυνατότητες. Η πολεμική αεροπορία της Βενεζουέλας δημοσίευσε σήμερα επίσης βίντεο, σήμερα Δευτέρα, 22 Ενάτου 2025, 22 Σεπτεμβρίου 2025, δημοσίευσε επίσης βίντεο με μαχητικά Σουχόι εξοπλισμένα με ρωσικούς πυράβλους κατά πλοίων κρύπτων. Τα αεροσκάφη ανήκουν στην 13η αεροπορική ομάδα μαχητικών και αποτελούν μέρος των 21 μαχητικών της Βενεζουέλας, αν και ο αριθμός των επιχειρησιακών πτήσεων παραμένει ασαφής λόγω οικονομικών περιορισμών, λέει εδώ. Αλλά η Βενεζουέλα δεν είναι η Βενεζουέλα που ήταν κάποτε, φτάσανε σε σημείο να λιμοκτονεί ο κόσμος. Βενεζουέλα τώρα είναι υπολογίσιμη, γιατί είναι η Ρωσία από πίσω. Εδώ είναι άλλο τώρα, σημερινό και αυτό. Η Ρωσία είναι έτοιμη να τηρήσει τα νέα όρια START για ένα χρόνο μετά τη λήξη. Προσέξτε εδώ τι λέει ο Πούτιν. Ο πρόεδρος της Ρωσίας Βλαδίμηρος Πούτιν δήλωσε σήμερα Δευτέρα 22 Σεπτεμβρίου 2025 ότι η Ρωσία είναι έτοιμη να συνεχίσει να τηρεί τα κεντρικά όρια της συνθήκης New START με τις Ηνωμένες Πολιτείες για τη μείωση των πυρηνικών όπλων για ένα ακόμη έτος μετά τη λήξη της το 2026. Η νέα START που υπογράφηκε στην Πράγα το 2010 από τον πρώην πρόεδρο των ΗΠΑ Μπαράκ Ομπάμα και τον τότε Ρώσο ομόλογό του Ντμίτρι Μετβέντεφ περιορίζει κάθε πλευρά σε 1550 αναπτυγμένες κεφαλές και 800 εκτοξευτές και βομβαρδιστικά. Προβλέπει επίσης μία σειρά αμοιβαίων επιτόπιων αναθεωρήσεων. Στις αρχές του 2023 ο Πούτιν κατηγόρησε τον ΝΑΤΟ ότι επιδιώκει να επιτεθεί στις πυρηνικές εγκαταστάσεις της Ρωσίας. Είδατε που λέει θα κάνουν ένα χτύπημα η Δυτική εναντίον της Ρωσίας, αλλά το ξέρει η Ρωσία και εκεί θα ξεκινήσει μαζικές επιθέσεις. Κατηγόρησε, λέει ο Πούτιν, τον ΝΑΤΟ ότι επιδιώκει να επιτεθεί στις πυρηνικές εγκαταστάσεις της Ρωσίας και δήλωσε ότι η Μόσχα θα αναστείλει το ρόλο της στη συμφωνία, η οποία πρόκειται να λήξει το Φεβρουάριο του 2026. Αξιωματούχοι αργότερα διευκρίνησαν ότι η Ρωσία θα εξακολουθήσει να τηρεί τα αριθμητικά όρια, αλλά θα διακόψει άλλα μέρη της συμφωνίας. Σε συνεδρία του Συμβουλίου Ασφαλείας Ρωσίας σήμερα Δευτέρα, 22 Σεπτεμβρίου 2025, ο Πούτιν δήλωσε ότι θα ήταν λάθος να εγκαταλείψουμε εντελώς την κληρονομιά της συνθήκης. Για να αποφευχθεί η πρόκληση μιας περαιτέρω κούρσας στρατηγικών εξοπλισμών και να διατηρηθεί ένα αποδεκτό επίπεδο προβλεψιμότητας και αυτοσυγκράτησης, πιστεύουμε ότι είναι λογικό σε αυτό το ταραγμένο στάδιο να προσπαθήσουμε να διατηρήσουμε το status quo που έχει καθιερωθεί στο πλαίσιο της νέας START, δήλωσε ο ηγέτης του Κρεμλίνου. Τέλος πάντων, και λέει ότι η Ρωσία τέλος πάντων θα συμφωνήσει έτσι, για τα πυρηνικά και θα τα ανανεώσει κιόλας όταν θα λήξει η συμφωνία το Φεβρουάριο του 2026. Έτσι, αυτά όλα όμως είναι αν αυτοί όλοι τα πηγαίνουν καλά, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν τα πηγαίνουν καλά, οπότε ο Θεός να φυλάει άμα γίνουν τέτοια και αρχίζουν και πετάνε πυρηνικά. Εδώ είναι άλλο τώρα, προσέξτε το τώρα τι γίνεται, με τη Ρουμανία. Το ανώτατο δικαστήριο της Ρουμανίας επικύρωσε την εξαετή ποινή φυλάκισης για Κολομβιανό σαμποτέρ που καθοδηγούταν από τη Ρωσία. Ο Μουρίγιο Ντιόσα Λουίς Αλφόνσο, ένας Κολομβιανός που σκόπευε να ανατινάξει στρατηγικούς
στόχους στη Ρουμανία καταδικάστηκε οριστικά τη Δευτέρα, σήμερα, 22 Σεπτεμβρίου 2025, από το ανώτατο ακυρωτικό δικαστήριο σε 6 χρόνια φυλάκιση για απόπειρα δολιοφθοράς. Το ανώτατο δικαστήριο απέρριψε την έφεση του Κολομβιανού, επικυρώνοντας την ποινή που είχε επιβληθεί τον Ιούνιο του 2025 από το εφετείο του Βουκουρεστίου. Ο 34χρονος Κολομβιανός πολίτης παραπέμφθηκε σε δίκη για απόπειρα δολιοφθοράς τον Νοέμβριο του 2024. Οι ερευνητές ισχυρίζονται ότι ταξίδεψε στη Ρουμανία τον Ιούλιο του 2024 με σκοπό να διαπράξει πράξεις δολιοφθοράς με την υποκίνηση ενός ατόμου από τη Ρωσία, λένε οι Ρουμάνοι. Σκόπευε να ανατινάξει στόχους που βρίσκονταν κοντά σε ένα συγκρότημα στην κομιτεία Ιλφόφ, όπου υπήρχε μια αποθήκη ανακυκλώσιμων αποβλήτων, καθώς 2 πηγάδια εξόρυξης πετρελαίου και ένας σταθμός μέτρησης φυσικού αερίου. Ο Κολομβιανός φαίνεται να τράβηξε φωτογραφίες και ηχογραφήσεις των αντίστοιχων στόχων. Ο άντρας αποτελούσε αξιόπιστο κίνδυνο, καθώς ολοκλήρωσε τη στρατιωτική του θητεία στις Κολομβιανές ενόπλες δυνάμεις, εκπαιδευόμενος σε δραστηριότητες συλλογής πληροφοριών, έρευνας και τεκμηρίωσης. Αναζήτησε επίσης ουσίες και συστατικά για εκρηκτικούς μηχανισμούς. Δεν κατάφερε όμως να εφαρμόσει το σχέδιό του λόγω της παρέμβασης της αστυνομίας της Ρουμανίας με την εξειδικευμένη υποστήριξη της Ρουμανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Και πάλι στη Ρωσία το ρίχνουν ότι οι Ρώσοι το κάνανε αυτό, δηλαδή ότι ήταν άνθρωπος Κολομβιανός των Ρώσων. Ένα άλλο, λέει εδώ, έφοδος αστυνομίας της Μολδαβίας σε 250 τοποθεσίες που συνδέονται με ύποπτη ρωσική παρέμβαση. Έχουν εκλογές αυτοί στη Μολδαβία. Μολδαβία έχουμε πει τι γίνεται, είναι η Ουκρανία, η Περνιστερία που είναι ρωσική αυτή, είναι η Μολδαβία, η Ρουμανία από κάτω και θα βγει και από εκεί η Ρωσία το θα κάνει την επέμβαση εκεί, την επέλαση. Έτσι. Η Μολδαβία όμως, ο μολδαβικός λαός είναι με τη Ρωσία καθαρά. Θα είναι παλιά με τη Σοβιετική Ένωση η Μολδαβή, αλλά και τώρα δείχνει ότι η πλειοψηφία είναι με τη Ρωσία. Αλλά έχουν βάλει οι Νατοικοί μια δικιά τους απάνω. Να δούμε εδώ τι λέει. Η αστυνομία της Μολδαβίας δήλωσε τη Δευτέρα, σήμερα, είπαμε 22 Σεπτεμβρίου 2025, ότι επιχείρησε έφοδο σε περισσότερες από 200 τοποθεσίες σε όλη τη χώρα, σε μια επιχείρηση σκούπα εναντίον ύποπτων προσπαθειών αποσταθεροποίησης της χώρας, οι οποίες έρχονται λιγότερο από μια εβδομάδα πριν από τις βουλευτικές εκλογές. Έχουν εκλογές σε μια εβδομάδα τώρα η Μολδαβία. Η αστυνομία δήλωσε ότι οι επιδρομές, οι οποίες στόχευαν περισσότερα από 100 άτομα και 4 φυλακές, ήταν μέρος ποινικής έρευνας για φερόμενα σχέδια μαζικών ταραχών συντονισμένα από τη Ρωσία μέσω εγκληματικών στοιχείων. Στη Ρωσία πάλι και αυτά τα ρίχνουν. Ο αρχηγός της αστυνομίας της Μολδαβίας, ο εισαγγελέας ειδικών υποθέσεων και ο επικεφαλής υπηρεσίας ασφαλείας αναμενόταν να ανακοινώσει τα αποτελέσματα των εφόδων σήμερα το βράδυ, θα τα ανακοινώσουν. Ο Ιγκόρ Ντόντον, πρώην πρόεδρος και συνηγέτης του φιλορωσικού πατριωτικού εκλογικού μπλοκ, δήλωσε ότι ορισμένα από τα μέλη του κόμματός του έγιναν στόχος των επιδρομών. Τι έχει γίνει εκεί τώρα, έτσι θα το δούμε συνέχεια τι ακριβώς παίζεται, γιατί οι μεν λένε έτσι, οι άλλοι λένε αλλιώς. Η Μολδαβία, μια πρώην Σοβιετική δημοκρατία 2,6 εκατομμυρίων κατοίκων που συνορεύει με την Ουκρανία και την Ρουμανία, θα διεξαγάγει βουλευτικές εκλογές την Κυριακή. Η πρόεδρος Μάγια Σάντου, αυτή είναι των δυτικών του ΝΑΤΟ, σφοδρή επικριτής του Κρεμλίνου, είναι ενάντια στη Ρωσία αυτή, και κορυφαία υποστηρίκτρια της υποψηφιότητας της Μολδαβίας για ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτι το οποίο δεν το θέλει με τίποτα η Ρωσία, αυτό θα πληρώσει τώρα η Μολδαβία, κατηγορεί εδώ η καιρό τη Μόσχα ότι προσπαθεί να αποσταθεροποιήσει τη χώρα. Το Κρεμλίνο αρνείται ότι αναμειγνύεται στην εσωτερική πολιτική της Μολδαβίας. Το Bloomberg ανέφερε σήμερα Δευτέρα
22 Σεπτεμβρίου 2025 ότι είχε στην κατοχή του έγγραφα που περιγράφουν τα φερόμενα ρωσικά σχέδια για οργάνωση διαμαρτυριών, διεξαγωγή εκστρατιών παραπληροφόρησης και στρατολόγηση Μολδαβών ψηφοφόρων στο εξωτερικό. Λέει το Bloomberg όμως. Έτσι, το Bloomberg. Εδώ βλέπουμε δηλαδή ότι κοιτάνε αυτοί με τον τρόπο τους, δηλαδή να βάλουν απάνω άνθρωπο, αυτοί όπως έχουν τη βάλει την Μάγια Σάντου, τώρα θα γίνουν εκλογές, για να μπουν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και κάτι όμως το οποίο δεν... Ο λαός όμως της Μολδαβίας είναι με τη Ρωσία. Έτσι, όπως γίνεται σε πάρα πολλά κράτη αυτό. Πιστεύω και στην Ελλάδα. Έτσι, είναι άλλο η ηγεσία και άλλο ο λαός. Έτσι. Και θα έχει εξελίξει εκεί η Μολδαβία, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά πιστεύω ότι η Μολδαβία θα πάθει τη μικρότερη ζημιά. Η μεγάλη θα την πάθει η Ρουμανία, που δείχνει πολύ επιθετικότητα μεγάλη εναντίον της Ρωσίας, και όπως έχουν πει και οι Άγγοι δηλαδή, θα πάθει μεγάλη ζημιά η Ρουμανία. Λοιπόν, εδώ τώρα ένα άλλο, λέει γερμανικά, πάλι σημερινά όλα αυτά, γερμανικά και σουηδικά αεροσκάφη αναχέτησαν ρωσικό στρατιωτικό αεροσκάφος πάνω από τη Βαλτική θάλασσα. Πάνω από τη Βαλτική θάλασσα. Γερμανικά και σουηδικά μαχητικά αεροσκάφη απογειώθηκαν για να αναχαιτήσουν ένα ρωσικό αναγνωριστικό αεροσκάφος που εισήλθε σε ουδέτερο εναέριο χώρο πάνω από τη Βαλτική θάλασσα, δήλωσαν αξιωματούχοι από την Γερμανία και τη Σουηδία. Γερμανοί αξιωματούχοι δήλωσαν το ΝΑΤΟ διέταξε τη δύναμη ταχείας αντίδρασης της Γερμανίας να διερευνήσει ένα άγνωστο αεροσκάφος που πετούσε χωρίς σχέδιο ή επικοινωνία μέσω ασυρμάτου. Το αεροσκάφος αποδείχθηκε ότι ήταν ένα ρωσικό αναγνωριστικό αεροσκάφος. Αφού τα αναγνώρισε οπτικά ο γερμανικός στρατός, παρέδωσε το αεροσκάφος συνοδείας τους Σουηδούς εταίρους του στο ΝΑΤΟ και επέστρεψε στο Ροστόκ, Γερμανία. Ανέφερε η γερμανική αντιπροσωπεία του ΝΑΤΟ σε ανάρτηση που έκανε στο X, στο Twitter. Η Σουηδική πολεμική αεροπορία ανακοίνωσε ότι τα μαχητικά της εντοπίζουν και παρακολουθούν ένα ρωσικό αναγνωριστικό αεροσκάφος σε διεθνή εναέριο χώρο. Η Πρωθυπουργός Εστονίας Κρίστεν Μίχαλ επικαλέστηκε το άρθρο 4 του ΝΑΤΟ, το οποίο επιτρέπει στα μέλη του ΝΑΤΟ να διεξάγουν διαβουλεύσεις με τη συμμαχία όταν οποιοδήποτε κράτος πιστεύει ότι απειλείται. Η Εστονία, στη Βαλτική δηλαδή. Η Εστονία κάλεσε επίσης τον επιτετραμένο της Μόσχας σε ένδειξη διαμαρτυρίας, αλλά το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας αρνήθηκε τον ισχυρισμό ότι είχε παραβιάσει τον εστονικό εναέριο χώρο. Ο πρόεδρος Τραμπ της Αμερικής ρωτήθηκε για το περιστατικό από δημοσιογράφους και είπε ότι λοιπόν δεν μου αρέσει, είπε ο Τραμπ. Δεν μου αρέσει να συμβαίνει αυτό, θα μπορούσε να είναι μεγάλο πρόβλημα, είπε ο Τραμπ. Το άρθρο 4 του ΝΑΤΟ ενεργοποιήθηκε επίσης ημέρες νωρίτερα από την Πολωνία, αφού περισσότερα από 12 ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη έφτασαν στο πολωνικό εναέριο της χώρας της Πολωνίας, και στις 10 Σεπτεμβρίου είχε γίνει αυτό, με αποτέλεσμα η Πολωνία να καταρρύψει μερικά από αυτά. Υπάρχει δηλαδή, βλέπουμε ότι υπάρχει μια κατάσταση, πάει γύρω-γύρω η δουλειά. Γύρω-γύρω την πάει η Ρωσία με όλους αυτούς. Ένα άλλο πάλι, και αυτό σήμερα, ο Τραμπ υπόσχεται να υπερασπιστεί την Πολωνία και τους συμμάχους του στο ΝΑΤΟ. Μπλέξει η Αμερική, έτσι, τους υπερασπιστεί. Ο πρόεδρος Τραμπ δήλωσε ότι οι ΗΠΑ θα υπερασπιστούν την Πολωνία και τις χώρες της Βαλτικής αν κλιμακωθεί η ρωσική επιθετικότητα μετά από μια σειρά φερόμενων παραβιάσεων του εναερίου χώρου. Και όταν ρωτήθηκε από δημοσιογράφους στο Λευκό Οίκο αν η Αμερική θα αναλάμβανε δράση, αν η Ρωσία συνεχίζει να επιταχύνει, είπε ναι, θα το έκανα, είπε ο Τραμπ. Μίλησε λίγο πριν να χωρίσει για την Αρίζωνα και να παραστεί στην κηδεία του τηλεφωνημένου ηγέτη των συντηρητικών Τσάρλι Κέρκ. Πολωνικά και συμμαχικά αεροσκάφη αναπτύχθηκαν νωρίς το Σάββατο, έτσι προχθές, για να διασφαλίσουν την ασφάλεια του πολωνικού εναερίου χώρου μετά τις αεροπορικές επιδρομές Ρωσίας που στόχευαν τη Δυτική Ουκρανία κοντά στα σύνορα με την Πολωνία, ανακοίνωσαν οι ένοπλες δυνάμεις της χώρας μέλους του ΝΑΤΟ.
Τα μέλη του ΝΑΤΟ στην ανατολική πλευρά βρίσκονται σε υψηλή επιφυλακή μετά την κατάρριψη ύποπτων ρωσικών μη επανδρομένων αεροσκάφων στον εναέριο χώρο της Πολωνίας νωρίτερα αυτό το μήνα και 3 ρωσικά στρατιωτικά αεροσκάφη παραβίασαν τον εναέριο χώρο της Εστονίας για 12 λεπτά την Παρασκευή. Ναι, δεν μας αρέσει, δήλωσε ο Τραμπ στους δημοσιογράφους χθες. Το δήλωσε αυτό, την Κυριακή. Η Ρωσία αρνήθηκε τον ισχυρισμό λέγοντας ότι οι αεροσκάφη της επιχειρούσαν σύμφωνα με αυστηρά τους διεθνείς κανόνες, ότι ήταν νόμιμα. Η Ρουμανία ανέφερε επίσης παραβίαση ρωσικού μη επανδρομένου αεροσκάφους και οι 3 χώρες είναι μέλη του ΝΑΤΟ, γεγονός που καθιστά επιλέξιμες για να επικαλεστούν το άρθρο 5, το οποίο απαιτεί συλλογική στρατιωτική αντίδραση σε περίπτωση επίθεσης από ένα σύμμαχο. Ο Τραμπ, ο οποίος έχει επικρίνει το ΝΑΤΟ για τις αμυντικές δαπάνες, άσκησε πρόσφατα πιέσει στη συμμαχία να επιβάλλει αυστηρότερες κυρώσεις στη Ρωσία, ο Τραμπ, με στόχο ιδίως τα έσοδα από το πετρέλαιο. Νωρίτερα αυτό το μήνα, νομοθέτες των χωρών της Βαλτικής κάλεσαν τον Κογκρέσο να διατηρήσει τη χρηματοδότηση των ΗΠΑ για την πρωτοβουλία ασφάλειας Βαλτικής εν μέσω αναφορών για πιθανές περικοπές στον προϋπολογισμό. Οι τελευταίες εντάσεις έρχονται λίγες εβδομάδες μετά τη συνάντηση του Τραμπ με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντίμιρο Πούτιν για να συζητήσουν μια πιθανή πορεία προς τον τερματισμό του πολέμου στην Ουκρανία, ακόμη και καθώς η Μόσχα έχει εντείνει τόσο την επίθεσή της στην Ουκρανία όσο και τους προκλητικούς ελιγμούς της εναντίον της ανατολικής πλευράς του ΝΑΤΟ. Διαβάζουμε αυτά και στο Reuters θα έχει αυτά. Έτσι. Βλέπουμε εδώ δηλαδή ότι τι παίζεται. Έτσι. Σε κάποια φάση θα γίνουν όλα αυτά που έχουν πει οι Άγιοι. Όλα αυτά θα γίνουν που έχουν πει οι Άγιοι. Θα έχει πρόβλημα όχι μόνο η Βαλτική και τα κράτη της Βαλτικής και τα σκανδιναβικά τα κράτη θα έχουν πρόβλημα και πάρα πολλά κράτη της Ευρώπης θα έχουν σοβαρό το πρόβλημα. Και αυτά που κάνει η Ρωσία τώρα, αυτά που κάνει η Ρωσία είναι στην ουσία είναι κατασκοπευτικά αυτά. Του στέλνει έτσι να δει τις αντιδράσεις. Έτσι. Να δει τις αντιδράσεις. Να δει τις αντιδράσεις. Μέχρι που κάποια στιγμή θα κάνει την επίθεση. Έτσι, γιατί η Ρωσία θα πάρει ολόκληρη την Ουκρανία. Θα κατέβει από τη Μολδαβία, την υπερδυστερία, δηλαδή θα κατέβει η υπερδυστερία δικιά της. Θα κατέβει από τη Μολδαβία και τη Ρουμανία και από εκεί θα κατέβει στη Μαύρη Θάλασσα, που θα γίνει ο μεγάλος ο πόλεμος έτσι, μεταξύ Αμερικανών και Ρώσων, στον οποίο θα τους καταστροπώσουν Έλληνοι Άγιοι οι Ρώσοι τους Αμερικάνους, θα νικήσουν οι Ρώσοι και συνέχεια θα καταλάβουν όλα οι Ρώσοι για πολύ καιρό, τουλάχιστον για 6 μήνες. Κατά δούμε αυτά στη συνέχεια, στην πορεία. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω για σήμερα. Αυτό που σας είπα στην αρχή, κοιτάξτε, να μην κάνετε τίποτα από όλα αυτά που θα σας πούνε και θα τα ξαναπούμε πάλι. Καλό βράδυ σε όλους, γεια σας.